Ανακοίνωση, η κατηγορία Super Pro τώρα στον χώρο της εκκίνησης. Μαζί οι συμμετοχές 53 και 70. Επαναλαμβάνω, μαζί με τη Super Pro οι κατηγορίες μοτό, με τις συμμετοχές οι αριθμοί 73, 50, 49, 53, 70 και τα δύο αυτοκίνητα με αριθμό 17 και 44. Επαναλαμβάνω τα νούμερα των αυτοκινήτων 17 και 44, ενώ από τις μηχανές